Ο κόσμος που βλέπουμε απ' έξω συχνά μας ξεγελάει με την φαινομενική του λάμψη. Όμως, όποιος έχει το θάρρος να κοιτάξει βαθύτερα, θα δει το σκοτάδι που έχει φωλιάσει στις καρδιές πολλών ψυχών. Αυτό το σκοτάδι δεν είναι τυχαίο ούτε ανίκητο. Είναι αποτέλεσμα της ιδιοτροπίας, της υπερηφάνειας και του φόβου, σιωπηλών κυρίαρχων που έχουν καταλάβει την εξουσία πάνω στις ανθρώπινες ζωές. Η δύναμή τους δεν είναι πραγματική, πηγάζει από την άγνοια, από την απόρριψη της θεϊκής αλήθειας και από τον φόβο της αυτογνωσίας. Νιώθετε ότι η γαλήνη σας διαφεύγει παρόλο που είναι τόσο κοντά σας? Αναγνωρίζετε το βάρος στην καρδιά σας, το φορτίο που σας εμποδίζει να ζήσετε με όλη σας τη λάμψη. Πόσες φορές βρεθήκατε στο κενό ενώ τα χέρια σας ήταν γεμάτα? Αυτά είναι σημάδια ότι έχετε απομακρυνθεί από τη θεϊκή ροή, ότι έχετε ίσως και ασυνείδητα αφήσει την ιδιοτροπία, την υπερηφάνεια και τον φόβο να σας παγιδεύσουν. «Κάθε βασίλειο που διαιρείται ερημώνεται», είπε ο Ιησούς. Ο ίδιος νόμος ισχύει και για την καρδιά μας. Όταν μέσα της βασιλεύει η διχόνοια, όταν η υπερηφάνεια κλείνει τις πόρτες, η ιδιοτροπία δημιουργεί αντίσταση και ο φόβος βάζει αλυσίδες, ο εσωτερικός μας κόσμος γίνεται διχασμένος, δυστυχισμένος και στερημένος από φως. Πολλές φορές κρυβόμαστε από την αλήθεια, όχι επειδή είμαστε κακοί, αλλά επειδή φοβόμαστε τι θα βρούμε. Είναι πιο εύκολο να κοροϊδεύουμε τον εαυτό μας και να ζούμε στην πλάνη, παρά να σταθούμε μπροστά στον καθρέφτη και να αντικρίσουμε το σκοτάδι που οι ίδιοι δημιουργήσαμε. Η άγνοια των θεϊκών νόμων δεν μας απαλλάσσει από την ευθύνη. Αντίθετα, μας οδηγεί ακόμη πιο βαθιά στον πόνο. Σαν τον ταξιδιώτη που αγνοεί πεισματικά τις προειδοποιητικές πινακίδες, έτσι κι εμείς, όταν αγνοούμε τους κοσμικούς νόμους της αγάπης και της συνείδησης, τρέχουμε προς την άβυσσο της δικής μας δυστυχίας. Όμως το φως δεν είναι ποτέ μακριά. Περιμένει υπομονετικά να το καλέσουμε, να του ανοίξουμε την πόρτα της καρδιάς μας. Δεν δημιουργηθήκαμε για το σκοτάδι, αλλά για το φως. Και κάθε στιγμή στη ζωή σας είναι μια νέα ευκαιρία να επιλέξετε διαφορετικά, να επιλέξετε την αγάπη και το φως, αντί για τον φόβο και την υπερηφάνεια. Καλώς ήρθατε στο κανάλι Συμβουλίο του Φώτος. Δεν είναι τυχαίο που αυτό το μέρος ήρθε σε εσάς. Είναι ένα κάλεσμα να βαδίσουμε μαζί στο μονοπάτι της αλήθειας, της αγάπης και της πνευματικής αφύπνισης. Εδώ θα μάθουμε να αναγνωρίζουμε τα εμπόδια που οι ίδιοι βάζουμε στον εαυτό μας και πώς να τα ξεπερνάμε. Η ιδιοτροπία, η υπερηφάνεια και ο φόβος δεν είναι το τέλος σας. Είναι ευκαιρίες για μεταμόρφωση, για επιστροφή στην θεϊκή πηγή, για επανένωση με το φως που βρίσκεται μέσα σας. Αφήστε αυτόν τον χώρο να γίνει ο οδηγός σας προς την εσωτερική γαλήνη, την αρμονία και την αληθινή σας λάμψη. Ανοίξτε την καρδιά σας, ελευθερωθείτε από τις πλάνες και βαδίστε με θάρρος προς το φως που πάντα κουβαλούσατε μέσα σας. Είστε οι φύλακες του πεπρωμένου σας, οι συνεργάτες της θεϊκής δημιουργίας και οι φορείς του φωτός που αλλάζει τον κόσμο. Η ιδιοτροπία, η υπερηφάνεια και ο φόβος
δεν είναι απλά εμπόδια στο δρόμο προς το φως. Δρούν και στις καρδιές των ασυνείδητων ανθρώπων, εκείνων που δεν γνωρίζουν καν ότι είναι παγιδευμένοι στις δικές τους πλάνες. Από τη στιγμή που γεννιόμαστε, ερχόμαστε γυμνοί και με άδεια χέρια και έτσι φεύγουμε. Η ελεύθερη βούληση μας δόθηκε ως δώρο, το κλειδί που ανοίγει τις πόρτες του πεπρωμένου μας. Αν επιλέξουμε το καλό, λαμβάνουμε το καλό. Αν επιλέξουμε το κακό, αντιμετωπίζουμε τις συνέπειες των πράξεων μας. Αλλά αν επιλέξουμε την αγάπη, το φως και την προσφορά στον κόσμο, τότε μας χαρίζονται πολύ περισσότερα από όσα θα μπορούσαμε ποτέ να φανταστούμε. Το σύμπαν ανταποκρίνεται στην πρόθεσή μας. Αν θέλουμε το καλό, θα το λάβουμε. Αλλά αν μαζί με το καλό θέλουμε και ευτυχία, αν εκτός από την δική μας ευτυχία θέλουμε να βοηθήσουμε και τους άλλους και τον πλανήτη, τότε το σύμπαν ανοίγει τις ουράνιες πύλες του. Τότε έρχονται σε εμάς πολύ περισσότερα από όσα ζητήσαμε. Ο πλούτος, οι ευλογίες και η χαρά γίνονται η πραγματικότητά μας, γιατί η θεϊκή βούληση αναγνωρίζει την καρδιά που υπηρετεί το ανώτερο καλό. Αν ενεργούμε σύμφωνα με την ελεύθερη βούλησή μας, αν δημιουργούμε με αγάπη και ζούμε την αποστολή μας στη γη, το σύμπαν μας ανταμείβει. Μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Μπορούμε να ασχολούμαστε με τις δουλειές μας, την καθημερινότητά μας, με χαμόγελο και χαρά. Αλλά το κλειδί είναι πάντα η πρόθεσή μας και ο τελικός στόχος. Γίνετε συνεργάτες της θεϊκής δημιουργίας, συνδημιουργοί της εξέλιξης του πλανήτη και το φως θα σας λούσει με αμέτρητες ευλογίες. Η ιδιοτροπία είναι η βαθιά αιμονή να γίνεται το δικό μας, άσχετα με τις συνέπειες. Είναι η ψευδαίσθηση που το εγώ μας ακούραστα επαναλαμβάνει, ότι έχουμε τον απόλυτο έλεγχο της ζωής μας, των καταστάσεων, ακόμα και των ανθρώπων. Κι όμως αυτή η ψευδαίσθηση δεν φέρνει γαλήνη, αλλά μας δένει με αόρατες αλυσίδες. Η ιδιοτροπία δεν είναι ελευθερία, αλλά σκλαβιά, γιατί γινόμαστε σκλάβοι των δικών μας επιθυμιών, παθών και προσδοκιών που μας παρασύρουν σε μια δίνη πόνου και δυστυχίας. Φανταστείτε ένα ποτάμι που ρέει ελεύθερα στη φυσική του ροή. Αυτό το ποτάμι συμβολίζει την θεϊκή βούληση και τον νόμο του σύμπαντος. Όταν προσπαθούμε να το σταματήσουμε ή να το εκτρέψουμε με το ζόρι, φτιάχνουμε φράγματα. Αυτά τα φράγματα που χτίζει η ισχυρογνωμοσύνη και η ιδιοτροπία μας, σύντομα αρχίζουν να πλημμυρίζουν την ζωή μας με ανησυχία και πόνο. Το νερό που δεν ρέει ελεύθερα γίνεται θολό και στάσιμο. Έτσι και η ζωή μας γίνεται ασφικτική χωρίς οξυγόνο και αγάπη. Η ιδιοτροπία είναι πίεση και αντίσταση. Αντίσταση σε αυτό που είναι. Αντίσταση στο θείο σχέδιο. Η αληθινή ελευθερία έρχεται μόνο όταν αποφασίσουμε να αφήσουμε τον έλεγχο, να παραδοθούμε στην θεϊκή ροή, όπως το ποτάμι ρέει προς τον προορισμό του. Αυτή η παράδοση δεν είναι ένδειξη αδυναμίας, αλλά έκφραση βαθιάς πίστης και θάρρους. Όταν αφήνουμε την ιδιοτροπία, επιτρέπουμε στο Θείο να μας οδηγήσει σε μεγαλύτερη γαλήνη, ολοκλήρωση και αγάπη. Μόνο τότε, μέσα από την εμπιστοσύνη σε αυτό το ανώτερο σχέδιο, η ζωή μας μπορεί να βρει το πραγματικό της νόημα. Η υπερηφάνεια είναι σαν ένα φρούριο
που χτίζουμε γύρω από την καρδιά μας, πιστεύοντας ότι μας προστατεύει. Όμως αυτό το φρούριο δεν είναι ασπίδα, αλλά φυλακή. Η υπερηφάνεια είναι η μάσκα πίσω από την οποία κρύβουμε τις ανασφάλειες μας, τους φόβους μας και το αίσθημα μη αποδοχής. Μας δίνει μια ψεύτικη αίσθηση δύναμης και ισχύος, ενώ στην πραγματικότητα αποκόπτει την ύπαρξή μας από την αλήθεια και την αγάπη. Όταν κρίνουμε τους άλλους, στην ουσία αποκαλύπτουμε τις δικές μας αδυναμίες. Στις πράξεις των άλλων βλέπουμε αντανακλάσεις των δικών μας πληγών, γιατί το εγώ δεν αντέχει να κοιτάξει μέσα στον εαυτό του. Ο Ιησούς μας προειδοποίησε: όποιος υψώνει τον εαυτό του θα ταπεινωθεί και όποιος ταπεινώνει τον εαυτό του θα υψωθεί. Η υπερηφάνεια είναι επικίνδυνη γιατί μας κλείνει στην πλάνη. Είναι σαν ένας καθρέφτης που δείχνει μόνο ό,τι θέλουμε να δούμε, όχι αυτό που πραγματικά είμαστε. Λειτουργεί σαν ασπίδα, αλλά μέσα σε αυτήν την ασπίδα μεγαλώνει ένα κενό. Ένα κενό που δεν μπορεί να γεμίσει με τίποτα εξωτερικό. Η ταπεινότητα από την άλλη είναι το κλειδί που ανοίγει τις πόρτες προς το Θείο, προς την αγάπη, προς την αληθινή δύναμη. Να είσαι ταπεινός σημαίνει να είσαι ελεύθερος από την μάσκα, από το ψεύτικο εγώ που προσπαθεί να υψωθεί πάνω από τους άλλους. Η ταπεινότητα δεν είναι αδυναμία όπως πολλοί πιστεύουνε, αλλά η δύναμη που πηγάζει από την αποδοχή του εαυτού μας και των άλλων. Είναι η γέφυρα που μας ενώνει με τον Θεό και με τον εαυτό μας. Όταν αφήνουμε την υπερηφάνεια, ανακαλύπτουμε την αληθινή δύναμη, τη δύναμη της αγάπης και της ενότητας με όλο το σύμπαν. Ο φόβος είναι η μεγαλύτερη φυλακή στην οποία μπορούμε να ζήσουμε. Η σκοτεινή φυλακή που κρατά την ψυχή μας αλυσοδεμένη. Κρύβεται στις σκέψεις μας, στα βήματα μας, στις αναποφασιστικότητές μας. Ο φόβος της αποτυχίας, ο φόβος της απώλειας, της κριτικής και της μη αποδοχής. Όλα αυτά υψώνουν τείχη γύρω μας. Τείχη που δεν αφήνουν την ψυχή μας να ανθίσει, να αγαπήσει και να ζήσει ελεύθερα. Ο φόβος είναι σαν μια σκιά που μας ακολουθεί όπου κι αν πάμε. Όσο περισσότερο τον τροφοδοτούμε, τόσο μεγαλύτερος, πιο σκοτεινός και πιο δυνατός γίνεται. Ο φόβος μας ψιθυρίζει ότι δεν είμαστε αρκετά καλοί, ότι δεν θα τα καταφέρουμε, ότι είναι πιο ασφαλές να μείνουμε εκεί που είμαστε. Και έτσι υποχωρούμε, εγκαταλείπουμε τα όνειρα μας, φυλακίζουμε το φως μας. Ο φόβος δεν επιτρέπει στην ψυχή μας να υψωθεί, να νιώσει χαρά, να αγαπήσει απερίσπαστα και χωρίς όρια. Όμως υπάρχει ένας τρόπος να νικήσουμε τον φόβο, να τον κοιτάξουμε στα μάτια και να σπάσουμε τις αλυσίδες του. Ο φόβος δεν μπορεί να υπάρξει εκεί που βασιλεύει η αγάπη. Όταν γεμίσουμε την καρδιά μας με αγάπη, εμπιστοσύνη και πίστη στον Θεό, ο φόβος διαλύεται σαν ομίχλη κάτω από τις ακτίνες του ήλιου. Η αγάπη είναι το φως που φωτίζει το σκοτάδι και γκρεμίζει τα τείχη του. Ο Ιησούς είπε μη φοβάστε. Αυτές οι λέξεις δεν είναι μια κενή παρηγοριά, αλλά η αλήθεια που ελευθερώνει. Ο φόβος είναι απλά μια ψευδαίσθηση, μια σκιά που υπάρχει μόνο όσο εμείς της δίνουμε δύναμη. Όταν συνειδητοποιήσουμε ότι είμαστε μεγαλύτεροι από τους φόβους μας, ότι η ψυχή μας είναι θεϊκή και αθάνατη,
τότε απελευθερωνόμαστε και γινόμαστε πραγματικά ελεύθεροι. Ελεύθεροι να αγαπάμε, να ζούμε και να βαδίζουμε στο μονοπάτι του φωτός. Ας αφήσουμε τον φόβο, γιατί είναι εμπόδιο στο δρόμο προς την αληθινή ζωή. Ας εμπιστευτούμε την θεϊκή αγάπη που μας οδηγεί, μας προστατεύει και μας εξυψώνει. Όταν ζούμε χωρίς φόβο, ζούμε στην αλήθεια και η αλήθεια είναι πάντα λυτρωτική. Ο Ιησούς μας υπενθύμιζε μη φοβάστε, γιατί εγώ είμαι μαζί σας. Η αγάπη είναι η μόνη δύναμη που μπορεί να διαλύσει το σκοτάδι του φόβου. Φανταστείτε πως υποχωρεί η σκιά όταν ανάβεται το φως. Έτσι ακριβώς και ο φόβος εξαφανίζεται όταν στην καρδιά μας βάζουμε αγάπη και εμπιστοσύνη. Η λύση όλων των δυσκολιών στη ζωή βρίσκεται στην επιστροφή στους θεϊκούς νόμους, τους νόμους που ήφαναν το φως σε κάθε κομμάτι της δημιουργίας. Στην καρδιά αυτών των νόμων βρίσκονται δύο τέλειες ενέργειες. Η αγάπη της θεϊκής μητέρας και η συνείδηση του θεϊκού πατέρα. Η αγάπη της θεϊκής μητέρας φέρνει ζεστασιά, τρυφερότητα και ανεφόρον αποδοχή που μας γιατρεύει και μας θυμίζει την αληθινή μας αξία. Η συνείδηση του θεϊκού πατέρα προσφέρει διάβγεια, σοφία και δύναμη που μας δίνει το θάρρος να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις και να αναγνωρίσουμε το μονοπάτι που πρέπει να ακολουθήσουμε. Κάθε νέα μέρα είναι ένα δώρο, μια ευκαιρία να συνδεθούμε με το θεϊκό φως. Μέσα σε αυτό το φως όλες οι απαντήσεις γίνονται ξεκάθαρες, όλα τα εμπόδια διαλύονται και κάθε πόνος χάνει τη δύναμή του μπροστά στην αγάπη που μας καθοδηγεί. Ξεκινήστε κάθε μέρα με προσευχή. Ας γίνει το θέλημά σου μέσα από εμένα. Αυτές οι απλές λέξεις είναι το κλειδί που ανοίγει τις πόρτες της ελευθερίας. Όταν απελευθερώνεστε από το βάρος του δικού σας ελέγχου και παραδίδεστε στην θεϊκή καθοδήγηση, το σύμπαν σας ανταμείβει με αυθονία. Λαμβάνετε πολύ περισσότερα από όσα θα μπορούσατε ποτέ να φανταστείτε, γιατί η θεϊκή βούληση είναι πάντα πιο τέλεια από τα δικά μας σχέδια. Αν θέλετε ευτυχία, επιλέξτε την αγάπη. Η αγάπη είναι το θεμέλιο πάνω στο οποίο χτίζεται κάθε αληθινή χαρά. Δεν είναι ένα συναίσθημα που εξαρτάται από εξωτερικές συνθήκες, αλλά μια κατάσταση του νου που επιλέγει να αγαπάει παρά τα όποια εμπόδια. Αν θέλετε πλούτο, επιλέξτε να υπηρετείτε τους ανθρώπους και τον πλανήτη. Ο πλούτος που έρχεται μέσα από την προσφορά έχει τη δύναμη να γεμίσει την ψυχή, γιατί μέσα από την ανιδιοτελή προσφορά γινόμαστε προέκταση του χεριού του Θεού. Όποιος γίνει συνεργάτης του Θείου, αυτός ανακαλύπτει τον αληθινό σκοπό της ύπαρξης. Και όταν βρείτε τον σκοπό σας στο σύμπαν, σας χαρίζει όλες τις ευλογίες, όχι σαν ανταμοιβή, αλλά σαν φυσική ανταπόκριση στην αφοσίωσή σας. Να θυμάστε, αγαπητοί μου, δεν δημιουργηθήκατε για το σκοτάδι. Δεν γεννηθήκατε για να χαθείτε στον πόνο, στις ψευδαισθήσεις του εγώ και του φόβου. Δημιουργηθήκατε ως φως, ως μέρος του θεϊκού σχεδίου. Κάθε φορά που ξεπερνάτε την ιδιοτροπία, την υπερηφάνεια και τον φόβο, πλησιάζετε όλο και πιο κοντά στην ουσία σας. Γίνεστε το αγνό φως του Θείου. Αυτή είναι η στιγμή που περισταέτε να είστε απλοί μάρτυρες της δημιουργίας και γίνεστε οι συνδημιουργοί της. Ο Ιησούς είπε: «Εσείς είστε το φως του κόσμου». Αυτές οι λέξεις δεν είναι μια απλή ενθάρρυνση, αλλά η ιερή αλήθεια που βρίσκεται μέσα σε κάθε έναν από εμάς.
φως δεν είναι κάτι που έρχεται απ' έξω. Είναι αυτό που ήδη είστε. Όταν απελευθερωθείτε από τις ψευδαισθήσεις που σας περιορίζουν, αυτό το φως αρχίζει να λάμπει, μεταμορφώνοντας όχι μόνο τη δική σας ζωή, αλλά και τον κόσμο γύρω σας. Το φως σας έχει τη δύναμη να απελευθερώσει τους άλλους από το σκοτάδι, να τους θυμίσει την αλήθεια τους και να τους δείξει το δρόμο. Μην αφήσετε τις ψευδαισθήσεις του ελέγχου, της υπερηφάνειας και του φόβου να σας απομακρύνουν από το φως που κουβαλάτε. Κάθε φορά που επιλέγετε την αγάπη αντί για την καταδίκη, όταν επιλέγετε την ταπεινότητα αντί για την υπερηφάνεια, όταν επιλέγετε την πίστη αντί για τον φόβο, φωτίζετε τον κόσμο. Να είστε παράδειγμα, να είστε έμπνευση, να είστε φάρος σε αυτόν τον κόσμο που ακόμα περιπλανιέται στο σκοτάδι. Ο κόσμος περιμένει το φως σας. Το χαμόγελό σας, ο λόγος σας, οι πράξεις σας, όλα αυτά έχουν τη δύναμη να ανάψουν μια σπίθα στις καρδιές των άλλων. Μην αφήσετε την αμφιβολία ή τον φόβο να σας σταματήσουν, γιατί δημιουργηθήκατε για αγάπη, για φως, για αλλαγή. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη αποστολή από αυτή, να μεταδίδετε αγάπη και φως. Δεν είναι απλά ένα καθήκον, είναι ο θεϊκός σας σκοπός. Όταν φωτίζετε το δικό σας μονοπάτι, δεν βοηθάτε μόνο τον εαυτό σας, αλλά γίνεστε φάρος για όσους αναζητούν διέξοδο από το σκοτάδι. Γίνεστε οδηγός, έμπνευση, ελπίδα. Ό,τι εκπέμπετε, αγάπη, πίστη, ταπεινότητα, γίνεται σπόρος που φυτρώνει στις καρδιές των άλλων, μεταδίδοντας το φως πέρα από τα όρια σας. Να είστε οι φύλακες της ευτυχίας σας, της γαλήνης και του πνευματικού σας φωτός. Αφήστε το φως σας να λάμπει αδιάκοπα, ανεξάρτητα από τις όποιες τρικυμίες. Να θυμάστε, μέσα σας βρίσκεται η θεϊκή δύναμη, αιώνια και ακατανίκητη. Είστε εκλεκτοί να γίνετε μέρος ενός νέου κόσμου. Ενός κόσμου όπου κυριαρχούν η αγάπη, η αρμονία και η ειρήνη. Ο κόσμος χρειάζεται το θάρρος σας, το χαμόγελό σας και την πίστη σας. Είστε συνεργάτες της Θείας Δημιουργίας. Είστε το φως, οι φορείς της ιερής φωτιάς που δεν σβήνει ποτέ, αλλά και η αιώνια και φωτίζει τα πάντα γύρω της. Πιστέψτε σε αυτό το φως, γιατί μέσα από αυτό ο Θεός ενεργεί μέσα από εσάς. Φωτεινούς χαιρετισμούς σε όλους σας. Πιστέψτε, αγαπήστε και λάμψτε, γιατί μόνο έτσι μπορείτε να ανυψώσετε τον εαυτό σας και ολόκληρο τον κόσμο από το σκοτάδι στο θείο φως. Ας γίνει το φως σας παράδειγμα και έμπνευση. Ας αγγίξει τις καρδιές εκείνων που το έχουν ανάγκη. Μοιραστείτε αυτό το μήνυμα, γίνετε μέρος της κοινής αφύπνισης. Κάντε like, κοινοποιήστε και ακολουθήστε μας. Μαζί δημιουργούμε έναν κόσμο όπου το φως νικά το σκοτάδι.